Αρχές Αυγούστου του 24, συγκεκριμένα το Σάββατο στις 3 Αυγούστου, 5.30 ώρα το απόγευμα, αναχωρούμε με την Ουρανία για τη Σικελία. Για άλλη μια φορά παίρνουμε το τενερέ μας, φορτωμένο κάργα όσο δεν παίρνει, και μπαίνουμε στην Εγνατία οδό από τη Θεσσαλονίκη για να φτάσουμε στην Ηγουμενίτσα. Σκοπός μας είναι να φτάσουμε πριν τις 11.30 το βράδυ στην Ηγουμενίτσα, από όπου φεύγει το καράβι μας με προορισμό το Πρίντιζι. Εδώ θαυμάζουμε τα φωτοβολταϊκά στο ύψος της Κοζάνης που έχουν γεμίσει και προχωρούμε ακάθεκτοι προς το λιμάνι. Στο κοντέ, ταχύτητες στο χέρι, λαδάκι και μπουζί. Τι πες ρε Ουρανίτσα, πού θα πάμε? Αρχικά πάμε Πρίντιζι. Μετά θα πάμε Βίλα Σαν Τζοβάνι και μετά θα πάμε Μεσίνη. Μεσίνη τι, με της Μεσσηνίας? Μεσίνα Σικελίας. Μετά θα πάμε προς τα Ορμήνα, Κατάνια, μετά Σιρακούσες. Μετά θα πάμε προς τα κάτω. Ταχύτητες στο χέρι. Βούρ λοιπόν για το πλοίο. Φορτώνουμε τις μηχανές. Εκεί γνωρίζουμε ένα ζευγάρι από τη Ρώμη, τον Τζιανκάρλο και την Άντζελα, που μας δίνουν μερικές πληροφορίες για τη Σικελία. Τζιανκάρλο, Άντζελα, Ράνια. Βγαίνουμε λοιπόν από το πλοίο και είμαστε σε γνώριμα μέρη, γιατί πριν 2 χρόνια είχαμε ταξιδέψει Καλαβρία, Απουλία. Είμαστε τόσο ξεψάρωτοι που δεν βάζουμε ούτε το τηλέφωνο πάνω στη βάση του για να βλέπουμε το Google Maps, γιατί λίγο πολύ ξέρουμε τις διασταυρώσεις. Εδώ ας πούμε είναι μια βασική διασταύρωση που θα μας στείλει σε κάποια φάση στον αυτοκινητόδρομο Μετιτερανέο, που ξεκινάει από το βορρά της Ιταλίας και φτάνει μέχρι το νότο, από τη μεριά της Μεσογείου. Και αυτή η διασταύρωση μας λέει ότι είμαστε σε καλό δρόμο, παρόλο που δεν έχουμε κουμπώσει το GPS, γιατί σε λίγο θα δείτε ότι γράφει Reggio Calabria, είναι η πρώτη πινακίδα που σε στέλνει προς το Reggio, οπότε είμαστε σε καλό δρόμο, συμπεραίνουμε ότι είμαστε σε καλό δρόμο, αλλά καλά είναι μετά από λίγο να κουμπώσουμε το GPS, λοιπόν το Reggio Calabria, και ξεκινάμε για το μακρύ ταξίδι της πρώτης μέρας. Αρκετά διαδικαστικό, αφού έχουμε να διασχίσουμε, είπαμε, όλη την Νότια Ιταλία για να φτάσουμε στη Βίλα Σαν Τζοβάνι, όπου θα πάρουμε το ferry boat για τη Μεσίνα, για να περάσουμε στη Σικελία. Χειμώνα, καλοκαίρι, γυρίζουμε μαζί. Και εδώ είναι στην ουσία η πρώτη μέρα του ταξιδιού. Εκτός βέβαια από το Αλμπερομπέλο και τη Ματέρα που ήταν για την επιστροφή, τα είχαμε κρατήσει για την επιστροφή. Ξεκινήσαμε από τον Πρίντιζι, περάσαμε έξω από τον Τάραντα, διασχίσαμε όλη την ακτή προς τον νότο, εκεί στρίψαμε από το Κοριλιάνο προς τα πάνω και πήραμε το Μετιτερανέο, όπου μας έβγαλε ακριβώς απέναντι από τη Σικελία. Εδώ, στη Βίλα Σαν Τζοβάνι, 50 δρομολόγια περίπου κάθε μέρα. Πολύ μικρή απόσταση, είναι σαν το Κεραμωτή Θάσος, ας πούμε, κάπως έτσι. Ψάχνει το δρόμο ανάμεσα στα αυτοκίνητα. Τσίπησε κηλικείο, νεράκι, έχουμε αραντσίνι. Από το πλοίο το πρώτο σου αραντσίνι δηλαδή. Καραβίσιο δηλαδή.
Για πες ρε Ουρανία, ωραίο το αραντσίνι. Άλλωστε έχουμε γίνει σαν το πλέτσα ρε φίλε. Μια, θα βγάλεις τώρα και τα μπισκότα Μιράντα και το μήλο Ζαγορί. Φτάνουμε λοιπόν στη Μεσίνα, την πρώτη πόλη που θα επισκεφτούμε. Είμαστε ήδη κατάκοποι γιατί όλη τη μέρα ταξιδεύαμε μέσα στον ήλιο και ήταν πάρα πολύ δύσκολο με υψηλές θερμοκρασίες, πάρα πολλά νερά κτλ. Βλέπουμε εδώ τη Μεσίνα, το κέντρο της ήταν κλειστό στα γεωταχή, ήταν Κυριακή. Ησυχία, άνθρωποι που κάνουν βόλτα, φυσικά έχει τραμ και είναι μια πόλη η οποία είναι πιο μικρή από τη Λάρισα, 237.000 κατοίκους και παρόλα αυτά βλέπετε πόσο όμορφη είναι. Ο Τενερές παρκαρισμένος για διάλειμμα στην οτοστράντα που πηγαίνει στην Κατάνια και εδώ κάτω μπορούμε να δούμε άνετα τη σκόνη από το ηφαίστειο της Έτνας που έχει γίνει η έκρηξη μεγάλη πριν κανένα μήνα και τώρα συνεχίζει και βγάζει διάφορα τέτοια, το οποίο δεν φαίνεται γιατί είναι καλυμμένο με σύννεφα και στο βάθος. Και το Τενερέ μπαίνει στην Κατάνια, βλέπουμε τις πλάκες που είναι στρωμένο το κέντρο της πόλης από την εφιστιακή λάβα της Έτνας. Είναι η πόλη που βρίσκεται στη σκιά της Έτνας. Βρήκαμε ένα ξενοδοχείο το οποίο ήταν σε εκπληκτική τοποθεσία. Στην Κατάνια πίνει παγωμένο καφέ δίπλα από τα κτίρια εδώ της περιοχής, να πούμε έτσι καλά. Καφεντράλε του Ώμου και δεν ξέρω τι είναι. Πλατεία Παλάτσο. Η Κατάνια είναι μια πανέμορφη πόλη με πιο χαρακτηριστικό τη σημείο αυτό το πεζόδρομο που έχει, το Βία Έτνα, ο οποίος ας πούμε διασχίζει την πόλη από το κέντρο της και στο βάθος φαίνεται το ηφαίστειο, το οποίο βέβαια τις μέρες που ήμασταν εμείς είχε κάποια σύννεφα εκεί, δεν φαίνονταν και τόσο καλά και κάπνιζε μονίμως. Πριν κανένα μήνα είχε μια μεγάλη έκρηξη, είχε παντού σκόνες. Πάρα πολύ ωραία πόλη, εκπληκτικά φαγητά, εκπληκτικά μαγαζιά, αρκετά τουριστική. Κάναμε και μπάνιο στη θάλασσα στην παραλία της που είναι στη Spiaggia Libera, δηλαδή στην ελεύθερη παραλία, γιατί και εκεί έχουν beach bar, αλλά έχουν και μεγάλες εκτάσεις που μπορείς να κάνεις μπάνιο. Και τα σκουπίδια βέβαια ήταν πάρα πολλά στην παραλία. Τα σκουπίδια είναι συνυφασμένα με τη Σικελία.
Εδώ είναι το σχέδιό μας. Είπαμε, ξεκινήσαμε από τη Μεσίνα, πήγαμε στην Κατάνια και αμέσως μετά θέλαμε να πήγαμε στην Ταορμίνα, ανεβήκαμε δηλαδή προς τα πίσω, κατεβήκαμε στις Σιρακούσες, διασχίσαμε από τη μέση του νησιού πηγαίνοντας προς το Αγκριτζέντο, όπου είδαμε τους ναούς, μετά στο Σελινούντα και κατόπιν στο Παλέρμο και επιστροφή πίσω. Εδώ είμαστε στην ανάβαση προς την Ταορμίνα. Σιγά σιγά ανεβαίνουμε σε ένα από τα πιο χαρακτηριστικά χωριά κομμοπόλης, ό,τι θέλετε πέστε, το αρχαίο Ταυρομένιο, με το ξακουστό Θέατρο Γκρέκο, το αρχαίο ελληνικό θέατρο, το οποίο ας πούμε έχει πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα. Η κίνηση είναι μεγάλη, έχει αρκετό κόσμο και θα δείτε και στους δρόμους τι γίνεται σε λίγο. Τα Ορμίνα είναι το πιο τουριστικό μέρος της Σικελίας, έτσι τουλάχιστον είδα εγώ, γιατί αν και είναι μικρό μέρος έχει πάρα πολύ κόσμο. Εδώ με το ζόρι θα βρούμε να παρκάρουμε το μηχανάκι μας, ευτυχώς ήμασταν τυχεροί, κάπου στα όρια του πάρκινγκ δηλαδή. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτοί με τα αυτοκίνητα που ανεβαίνουν, που πηγαίνουν, που παρκάρουν. Υπάρχει βέβαια η δυνατότητα να τα αφήσεις και κάτω, κοντά στη θάλασσα, σε πάρκινγκ και να πάρεις είτε τελεφερίκ είτε λεωφορείο. Εδώ βλέπετε γίνεται χαμός. Οι ουρές στο Θέατρο Γκρέκο, το οποίο είχαμε σκοπό να πάμε, αλλά μόλις είδα αυτόν τον κόσμο εδώ, λέω ουρανία, πώς το βλέπεις? Δεν είναι για να περιμένεις. Και η θέα από την πλατεία είναι φανταστική. Κάτω οι πλούσιοι με τα κότερά τους και τις θαλαμιγούς. Και στο βάθος είναι Άξος. And now for you nice ladies and gentlemen out there who don't understand the Και εδώ βλέπουμε ότι αν το ανέβασμα είναι επεισοδιακό, το ίδιο συμβαίνει και με το κατέβασμα, το οποίο πάλι έχει πολλή κίνηση, αλλά εκτός αυτού είναι πολύ μεγάλες οι κλίσεις. Είναι αρκετά ψηλά, πολύ κοντά στη θάλασσα, είναι απότομες οι κλίσεις και γενικά είσαι συνέχεια στα φρένα. Δεν σε αφήνει να χαλαρώσεις το κατέβασμα. My advice to you would be is to pay attention to me. You'd better marry a fireman, he'll come and go and come, zembala bomba manatena. Sitchinga pala fantasia de bomberia veggiuzzania. La la di la, besciavrite baccala. Way gumba, na bombina c'è giaccata. Oh gumba, gamme voglio marità. Giovanna na vagliotta, gamme voglio marità. Και εδώ είναι η Νάξος. Ανάμεσα στα beach bar έχει μερικά κομμάτια που είναι η Spiaggia Libera, δηλαδή ελεύθερη παραλία, βλέπετε, είναι πολύχρωμες οι ομπρέλες του κόσμου. Στα beach bar δεν πατάει ψυχή, ίσως να έχει μερικό κόσμο στις πρώτες ξαπλώστρες και απέναντι τα Ορμίνα, από όπου ήρθαμε. Και από την Ταορμίνα και την Κατάνια φεύγουμε και πάμε στο χωριό του Αρχιμίδη, Σιρακούσες. Το όλο ενδιαφέρον στις Σιρακούσες είναι στο νησάκι της Ορτίγιας, ένα νησί 1 χιλιόμετρο και κάτι, όπου βρίσκονται εκεί διάφορα αξιοθέατα που μπορείς να δεις. Εδώ απολαμβάνουμε τον άνεμο που φυσάει, γιατί είπαμε οι μέρες είναι τόσο ζεστές αυτές τις μέρες που είμαστε εκεί, που ήταν πολύ δύσκολο να οδηγείς τη μηχανή μέσα στη ζέστη. Συνέχεια νερά, πολλές τάσεις, ξανά νερά. Εδώ είναι η παραλία της Ορτίγιας, τι παραλία δηλαδή, βράχια είναι, αλλά ο κόσμος κάνει μπάνιο κανονικά.
Είμαστε στο λιμάνι όπου έχουν δέσει διάφορες ταλαμιγοί και απέναντι έχει διάφορα μαγαζιά. Έχει ένα φοβερό πάρκο αυτό εδώ με τους φύκους, τα ίδια δέντρα που είχαμε δει πρόπερση και στο Ρέτζιο Καλάμπρια. Εδώ είμαστε στο κέντρο της Ορτίγιας. Τα κτίρια βλέπετε είναι φωτισμένα έτσι πολύ επιβλητικά, αρκετό τουρισμό και διάφορα happening συμβαίνουν, χοροί, τραγούδια. Εδώ η ουρανία ποζάρει στην πηγή της Αρετούσας που είναι ακριβώς δίπλα στη θάλασσα, μια λιμνούλα με γλυκό νερά. Ιταλία χωρίς Βέσπα δεν γίνεται ρε φίλε. Εδώ είμαστε στη Φοντάνα Μπιάνκα, μια παραλία η οποία θυμίζεται για τα νερά της που μοιάζουν με τις ελληνικές παραλίες. Εγώ τα βλέπω λίγο πράσινα και γι' αυτό το τράβηξα αυτό το βίντεο. Τι λίγο δηλαδή, είναι κατά πράσινα εδώ δέστε. Απίστευτο. Καθαρά είναι, βλέπεις κανονικά τα νυχάκια σου μέσα, αλλά πράσινα. Και πλέον, αφού έχουμε φύγει πια από τις Σιρακούσες, έχουμε περάσει από το Αγκριτζέντο, από το οποίο δεν έχω να σας δείξω κάτι το ιδιαίτερο, γιατί επισκεφτήκαμε πάρα πολύ γρήγορα τον αρχαιολογικό χώρο και δεν τραβήξαμε. Φεύγουμε για Σελινούντα. Πού είμαστε τώρα, Ουρανίτσα? Είμαστε στο αρχαιολογικό πάρκο Σελινούντα. Ψαρωτικό βλέπω. Sciuri, sciuri, sciuritti tutto l'anno, l'amore camerasti ti ritorno. Sciuri, sciuri, sciuritti tutto l'anno, l'amore camerasti ti ritorno. La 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 la. Lo sabato si sapi allegratori, Diato qua per betta la mucchieri, con la pepetta ci portai i denari, con la brutta ci mori lo cuore. Sciuri, sciuri, sciuritti tutto l'anno, l'amore camerasti ti ritorno. Sciuri, sciuri, sciuritti tutto l'anno, l'amore camerasti ti ritorno. La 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 la. Se troppo dispettosa tu con mia, casco letto somminzo. Στο Σελινούντα μείναμε στο Αγκρι Σισίλια, ένα φανταστικό αγρόκτημα το οποίο είχε και χώρο για κάμπινγκ εκτός από τα δωμάτια. Ήταν πάρα πολύ ωραίο και εκεί συναντήσαμε κάποιους Ιταλούς που μας πιάσαν συζήτηση επειδή ήταν ένα αυτοκόλλητο που είχα του Ματέο Μαγκούσο, του κιθαρίστα από τη Σικελία, και κάναμε φιλίες. Να τους εδώ, Ματέο κι αυτός. La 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 la. Giuri di rose rossi allo sbocciare,
amara l'uomo che fimmini cridi, amara tu spasso cariari, lusso di paradiso non ne vedi, sciuri, sciuri, sciuri tutto l'anno, l'amore camera. Ξανά στο δρόμο λοιπόν, φεύγουμε πια για το τελευταίο προορισμό μας στο νησί που είναι το Παλέρμο. Πάλι ζέστη, διασχίζουμε αρκετές περιοχές οι οποίες είναι κατάξερες, τέτοια εποχή φυσικά, αρχές Αυγούστου, τι θα μπορούσε να είναι. Και να είμαστε λοιπόν στο Παλέρμο. Στο Παλέρμο κλειδώσαμε το μηχανάκι 2 μέρες μείναμε και βολτάραμε συνεχώς με τα πόδια. Το μέρος που μέναμε ήταν πολύ κεντρικά, ήταν μέσα στο ιστορικό κέντρο, οπότε μόνο βόλτα, τίποτα άλλο. Εδώ βλέπουμε διάφορα αξιοθέατα, έχει πάρα πολλά η πόλη, από τον Καθεδρικό, διάφορες εκκλησίες και παρακάτω θα δούμε την όπερα, παντού γεμάτο από παλιά κτίρια, όπως και κάθε φυσικά Ιταλική πόλη. Ακόμα και στο τελευταίο χωριό πηγαίνεις και βλέπεις κτίρια και νομίζεις ότι είσαι στο 1600 και στο 1700. Io c'avevo una bella balilla carrozzata di colore giallo. Ora vi conto che senza ingegnato pezzo a pezzo me l'hanno grattata. Κάναμε μια βόλτα εκεί με το hop on hop off για να δούμε κάποια πράγματα που έτσι κι αλλιώς δεν θα τα καταφέρναμε με τα πόδια. Εδώ είναι η όπερα Massimo. Porto la macchina sotto la porta e mi rubano la ruota di scorta. Allora la levo, la metto alla larga e si portano magari la targa. E le carrozze ci vanno a giocare, tutta ammaccata ma fanno trovare. Pure Lucane di impari fifì, ci gira intorno e ci fa la pipì. Passa Ciccino che vinde lo sale e muto si smonto fanale. E mi fratascio che tutto ubriaca, con la benzina ci imbriaca. A visitarla venne il dottore e si portava lo radiatore. Qualche facciazza di delinquente levalo tutto. Και εδώ βρισκόμαστε στο πιο κεντρικό σημείο της πόλης. Είναι το σταυροδρόμι με τις 4 πηγές, 4 κτίρια που κάθε ένα έχει και μία πηγή. Είναι το πιο χαρακτηριστικό σημείο. Από εδώ ξεκινούν όλα και εδώ καταλήγουν. Porca miseria come gli appara, pezzo a pezzo sa stanno a portare. Vai un questura a pila a denunziare, senza sportelle ma fanno trovare. Εδώ είναι η εκκλησία που γίνονται οι γάμοι και βλέπετε εδώ διάφορες μαζεράτες στολισμένες, αλλά πήγε ο μάγκας με το Α75 το Turbo και τις πινακίδες Παλέρμο, το στόλισε και έκλεψε την παράσταση. Di la balilla che havia accattato, solo la ciumma m'hanno lasciato. E non mi resta altro da fare, che con la ciumma mi posso sfogare. E non mi resta altro da fare, che con la ciumma mi posso sfogare. Και εδώ ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε το Παλέρμο και φυσικά και τη Σικελία. Φύγαμε λοιπόν από την πόλη, διασχίσαμε όλο το βόρειο κομμάτι του νησιού για να φτάσουμε ξανά στη Μεσίνα, από όπου πήραμε το ferry boat. Μετά τη Σικελία είχε απομείνει να δούμε τη Ματέρα και το Αλμπερομπέλο. Ήταν 2 σημεία που θέλαμε να δούμε από το προηγούμενο ταξίδι μας και δεν τα καταφέραμε.
Και έτσι λοιπόν κάναμε μια διανυκτέρευση στη Ματέρα που είναι μια φανταστική πόλη, φανταστική από κάθε άποψη, με πολλά μνημεία, πολλά έργα τέχνης και αρκετά τουριστική, φανταστική το βράδυ, φωτισμένη, πάρα πολύ ωραία. Ci sono frate da vaitano mentre arriva una voce frate. Ci sono sacchette vacante e testi chi nei pensieri. Ci sono speranze rinciapesse usate sopra manciapiere. C'è sangue in terra, tagliato mafia quando danno vicino a sta terra in croce. Chi nari cicatrice. Ci sono mano che rubano e che sparano e si unciano una santa messa. Ci sono compromessa e storia sempre stessa. Prima non lo fissa, lo senta sempre moroto. Non mentre l'uomo panza pure che resta muto. Ci legano i tre case per a cattivo del ca. C'è l'MPA che mafia no DNA. Ma ci sono cristiane con ogni giorno. Si giocano romani in mezzo a sacrifici. Fatta carraccia con cuore che si saluta con sole. Si passa con mare a notte si de luna china. E cammina sta Sicilia. Sempre più Sicilia non c'è niente con l'Italia. Cavere speranze abuse. Gli arrecassi cristiani chiusi. Occhi cataliani e te parlano. Pugno scicca e quattro figli. Che almeno uno sa sistemare. Ma tra 15 anni nei quartieri. Peggine all'anime. Femmine nella vita. Case mangiano esperienze. Pregiudizi e sofferenze. Baciamo le mani e si per ottave nisciute. Riverenze. Gente strana e mala gente ora. Sembra stessa maniera tinta. Come lei va. Come muore mai. Sa voce un'esigenza. E puoi sentirlo ogni qualvolta vuoi sapere come si. L'altro era il fratello, si chiamava Ronco, il fratello di questo manicomio, della carabinieri, della Ci sono spirri che sparano, che pensano che puntare la pistola fa potendo stato li fa forti. Ci sono banditi che scappano. Και μετά τη Ματέρα, να και το Αλμπέρομπέλο, το χωριό με τους χαρακτηριστικούς τρούλους, επίσης πολύ τουριστικό μέρος και εδώ. Έχει μια ιδιαίτερη αρχιτεκτονική, η οποία ας πούμε κινεί το ενδιαφέρον του κόσμου. Και εδώ βέβαια ήταν και το τελευταίο κομμάτι του ταξιδιού μας. Διανυκτερεύσαμε στον Τάραντα, τον οποίο στο προηγούμενο ταξίδι δεν καταφέραμε να το δούμε, οπότε τον είδαμε και τον Τάραντα. Ενδιαφέρουσα πόλη και αυτή η αρχαία ελληνική. C'è tenti di quartiere che aspetta ancora su sciari dove in 40 gradi fuoco all'ombra da Agrigento. Ci sono soldati con fanno un cazzo e sono pagati. Ci sono telefoni di lime frati controllati. Ci sono pregiudicati con bonno travagliari. Hanno i carti macchiati, per sbaglio condannati. Cristiani di Sicilia abbandonati alla miseria. Sogni infranti di cui scrivi per sempre conta la storia. Νάτος λοιπόν και ο Τάραντας, το Ταράντο που λένε οι Ιταλιάνοι, γύρω γύρω θάλασσα, νησάκι και αυτό, ή κάπως σαν νησί. Και κάπως έτσι τελειώνει το οδηπορικό μας στη Σικελία και λίγο στη Νότια Ιταλία. I took the blow.